Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα για μια νέα συνταγή. Πάμε να φτιάξουμε μοσχάρι λεμονάτο. Φανταστική, πεντανόστιμη συνταγή. Πάμε να σας την δείξω. Εδώ έχω πάρει ένα ποντίκι, είναι γύρω στο 1 κιλό. Το έχω βάλει και το βράζω για 3 τέταρτα, για 45 λεπτά. Θέλουμε το κρέας να μαλακώσει για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε μετά την υπόλοιπη συνταγή. Λοιπόν, μετά από 45 λεπτά θα πάρουμε το κρέας μας. Θα πάρουμε και το ζουμί, το χρειαζόμαστε. Θα βάλουμε στην κατσαρόλα μας ελαιόλαδο. Γύρω στα 100 γραμμάρια. Θα ανάψουμε τη φωτιά και θα ξαναβάλουμε πάλι το κρέας μέσα. Θέλουμε να το θωρακίσουμε καλά. Ρίχνουμε ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2-3 σκελίδες σκόρδο, και συνοκίνουμε το θωράκισμα. Σε αυτό το σημείο, εφόσον έχει θωρακιστεί καλά, θα ρίξουμε το ζουμί μας πάλι. Και θα συνεχίσουμε το βράσιμό μας μέχρι να μαλακώσει πολύ καλά το κρέας μας. Λοιπόν, μετά από αρκετή ώρα, είναι ανάλογα στο κρέας, έτσι. Θα ρίξουμε αλάτι, πιπέρι, λίγο θυμάρι, και θα αφήσουμε τώρα θα συνεχίσουμε τώρα το βράσιμο μέχρι να πιει το ζουμί, έτσι, για να μπορέσουμε να βάλουμε μέσα τα λαχανικά. Εάν για οποιοδήποτε λόγο βιάζεστε και δεν θέλετε να το κρατήσετε τόσο χοντρό το μοσχάρι, μπορείτε να το κόψετε σε μερίδες από τώρα, έτσι. Δηλαδή, από την αρχή μπορείτε να το κόψετε μερίδες, μην κοιτάτε εγώ που το αφήνω έτσι ολόκληρο. Έτσι, εάν βιάζεστε λοιπόν, το κόβετε μερίδες και το κάνετε την ίδια διαδικασία, θα σας γίνει πολύ πιο γρήγορα. Το σοτάραμε, λοιπόν τώρα θα βγάλουμε το κρέας. Θα ρίξουμε 7-8 μανιτάρια, φρέσκα μανιτάρια κομμένα, μπορείτε να βάλετε και κατεψυγμένο ή κονσέρβα. 4-5 καρότα, 5-6 πατάτες,
Αφού βάλουμε λίγο νερό, 1-2 ποτήρια νερό, να βράσουν τα λαχανικά μας. Εφόσον έχουν βράσει τα λαχανικά μας, πάμε να φτιάξουμε τη σάλτσα μας. Να δέσουμε δηλαδή τη σάλτσα. Εδώ έχω βάλει ένα ποτηράκι του κρασιού νερό, ένα κουταλάκι του γλυκού αλεύρι, θα στύψω 1 με 2 λεμόνια, θα ανακατέψω λίγο και θα το ρίξω στη σάλτσα μου. Συγχρόνως θα πάρω λίγο λεμόνι, ξύσμα από λεμόνι, λίγο θυμάρι ακόμα. Μην το φοβάστε, το θυμάρι είναι ουδέτερο, δεν θα έχετε πρόβλημα. Λίγο κουρκουμά, μία τσιμπιά, λίγο πιπέρι, και λίγο αλάτι ακόμα. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει δέσει η σάλτσα. Το αφήνετε για 4-5 λεπτά να βράσει και κλείνετε τη φωτιά σας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε να στήσουμε. Αυτό είναι, να το φτιάξετε, είναι πεντανόστιμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.